Νάτι, νάτι ρε. 50, 90. Κάνεις πάντα έξω. Ένα το από πάνω, κοίτα. Τα πήρε, έλα έξω. Έλα σε μένα. Έξε το white. Dead. Φεύγει. Κάνε άπρε. Κάνε sprint και slide. Κάνε μια ρουτσιά. Τι άτομα. Κάνε ένα pause μέσα. Έχω crack. Oh fuck. Πρέπει να κάνουμε ένα position. Λαρμάν. Πρέπει να φύγουμε από εδώ. Ναι. Τι. Εντάξει, βάζεις 80. Πίνει. Έβρασε high ground. Oh my god. Το έχουν χάλει. Ωραία. Κον θα σου. Δεν είναι συν. Απάνω. Τώρα αν είσαι ανοίξεις να μπούς. Θέλεις όμως ακόμα. Τι βλέπεις αυτό το wood εκεί από κάτω ξέρω. Βλέπεις όλες τι από αυτό. 200 hearts. 170, nice. 500 μάτσες. 16 τώρα άρχισες να πεθαίνουν όλοι πλάω. Ρωτήσουμε σου. Blue mark. Μπρο, μη το κάνεις αυτό, ένα αφίστησε. Nice. Μη κάνεις άλλο box. 100 hearts. Max. Αυτό απλά μείνει εκεί, ωραίος. 15 teams, τώρα πεθαίνουν όλοι. Ένα από το 3 μπορείς. Νομίζω ότι πρέπει να κατεβείς εκεί. Έχει το wall εκεί. Προς 400... Δεν είναι συν. Ωραία, είναι συν. Δεν πρέσει, δεν κατέβεις. Πάει max. Πίνει. 300 wood. Τώρα μην μείνεις ένα κόν όλη την ώρα. 200 wood. Nice, top 10. Nice. Oh my. Make it. Δεν είσαι on. Δεν είσαι. Έχεις πολλά μάτς. Έλα ρε πάλι εντάξει. Έπεσε κάτω. Έχει φύστην ξέρεις. Πέθανε. Ναι, μόνο του. Άτομα σε μένα. Γάμο, πώς τα βρίσκω όλα αγόρι. Είναι δύο και ένα είσαι εκεί. Έφασε έπαιξε. 40. Ναι, σχέδιο. 50. Βάζουμε big. Ναι, βάλε. Έκανε reboot το άλλο. Μην τα φύγω κάτω. Κρακ, δεν κάτσε, πάμε. Θα φύγουμε τη μαλακία ρε. Έφυγε ένας. Ναι. Πού είναι? Νάτς. Άλλη απέναντι. Έλα μπάνκι. Θα βάλουμε το πίσω. Ναι, μπέσα. Εγώ βάλει ίδια δίκη εδώ. Άκουσα νομίζω, ναι. Πέθανα εγώ. Ναι, με fucking face. Δεν είναι μαλάκα, δεν είναι εκεί με αυτό. Δεν μπορεί να είναι εκεί. Είναι ήδη τι πάτε, δεν το πιστεύω ρε μαλάκα. Δεν μπορεί να μου πάρουν κινητές.
Ρε μου. Δεν μπορούσα να πάρω το shotgun. Είναι shotgun. Ω, κοίτα τις σφαίρες. Πάνω στο νερό πάει, ξέρεις. Nice. Wow. Τι είσαι. Oh my god. Τι κάνω. Nice. Nice. Πλά κάνω box, πλά κάνω. Fishbox, πλά κάνω. Ωραίος, Πετάξεις λοιπόν σένα. Ναι, 400. Λίγο. Δεν είναι εύκολα πράγματα. Conservers, nice. 300 μάτς. Από πάνω. Ace hearts, nice. 200 μάτς ρε. 4 build hearts. Είσαι είναι. Απλά μείνει εκεί. 10 teams και φτάσεις full placement. Full placement, δεν καταλαβαίνεις. Πάει max. Είναι ακόμα το μισό νερό. Ωραίος, μείνει εκεί. Το brig. 10 ακόμα. Nice. Oh my god. Nice. 8 builds. Δεν είσαι ακόμα. 10 teams ακόμα ρε. Πρέπει να like stay alive. Όχι τώρα. Μέσα στο κτίριο που θα μείνει. Nice. Νόταλε. Όχι ρε. Πρέπει να βγεις. Oh my god. Πουλάρι προς τα πίσω. 4 builds. 2 builds. Reload AR γενικά. Πρέπει να πίσω. Nice. Ένα build. Ένα build. 0. Nice. Exit. Nice. Oh my god. Πόσα points πήρες εκεί, πόσα kills. Τώρα άμα είμαστε 2 άτομα. Φαντάζεσαι τώρα να ήμασταν 2 άτομα. Αυτό που λες, oh my god ρε bro. Τελικά ισχύει ρε. Κοίτα εδώ τον άμπαλο, κοίτα αυτό μέσα. Κάτι φορά ρε. Έλα πάνω. One. Σε ψώνουν, είναι φωτόν. Κόλσα. 60. Ράκι 2, dead. 60 white. Δεν έχω τέτοιο. 60 white. Εσωμένος είναι. Νες. Κι άλλα άτομα. Πού είναι αυτός αυτό, ναι. Back. Πού είναι, παππού, τι, μετά πάμε λίγο στα replays από πού. Ναι. Μπορούμε να κάνουμε play σε αυτό, ναι. What's wrong? What happened after that? Hey, it's okay. Just let it all out. Από πού. Πού δεν σταμάσω. Μπρο, απλά ζήσαμε έτσι. Μπρο, μην κοιτάς. Απλά. Μπρο, τι να κάνω. Οκ ρε, nice. Κάτω από το. Ναι. Όχι. Δεν πρέπει να χτίσω. Γιατί δεν έχτισα εκεί. Ρε μπρο, like μου μπούκα. Είναι πιο έσχετα από μένα αυτό. Α, καλά, πέσει κάπου. Το πήρε, μπρο, είναι τέτοιο. Πήρε DMR. Είμαι dead. Ω, δεν είμαι dead, oh my god.
Όχι κι εγώ DMR. Μπρο, πώς Όχι DMR. Σου λέει έχεις πέσει άτομα σε μένα. Πού είσαι? Ναι, τον άκουσα. Να τους. 40. Πού είναι, τον είδες? Σε μένα. Κρακ. Δεν. Στον νερό. Άρα με και από εκεί ρε. Σε μένα, ρε, σε μένα. Κρακ. Και σε μένα τόσο και εγώ πάει. Είναι δύο διαφορετικά teams Δεν ήταν solo, bro, παίρνω τα Είχε άλλο ένα duo σε μένα. Θα θέλω να φύγω. Ήταν φύστε, ήταν φύστε. Nice. Κοίτα up, βάζω το πετύχουμε κανένα τέτοιο. Γάμις του. Φουκάρι, θα φουκάρι. Φύγε με Κράκτη 102. Είμαι 52 HP, πώς με έφτιανα το μαλάκα. Τι είναι τόσο low, 60. What the fuck? Ρε, με έκανε headshot. Φύγε, bro, απλά φύγε. Ναι, πρέπει να βάλω έτσι. Μου ήρθε! Ναι. Πού είσαι ρε? 111. Oh my god, nice. Ναι. Με κουνιές. Κάτε, oh my god! Oh my god. Ωε. Θες. Ναι, bro, Έλα, ρε. βάλαν. Πώς πούσαν? Πέσε κάτω. Τι κάνουν? Τι, Bro, θα μπει, δώσ'. θα είμαι σε ένα κόνο εδώ. Είχε. Oh my. Τέλος πάνω. Oh my. Ναι, κατάλαβα. Μόλις σου έρθει στο zone, κάνε ένα dash. Να στο dash, έκανα από αριστερά μου να πω. Κάνε ένα Πω. Φράγκο. Το έχω. Και 14 ακόμα και. 300 χάρτη. Oh my, εκεί ρίσκαρα. Πούλας. Απλά τσίλα ρε. Ναι. Το 14. Δεν κάτσω. Κάνε dash, κάνει ησυχά. Το δεύτερο, το βάλω. Όχι, δεν στο. Βάλε πέρα. Βρες. Πόσα teams? 10. Πολλά σόλα. Είναι μόνο 2 tours. Πάρε καλώς μακρά. Κάνε dash, Κάνε άπλη. Να έχεις τα κλάτς έξω, Όχι, πίσω το. Αμάρ. Τι είναι μάτσο, εγώ τώρα μπαίνω prepare. Τώρα θα μπεις. Θα μπεις.
Το κάνουμε, άμα δεν έχουμε καλό loot μας σκάφη βγαίνουμε bro. Α, οκ. Εντάξει, last drop λογικά δεν θα έχει πολλά. 26 bro, άμα το κάνουμε play out. Μπήκα replays. Πώς? Εσύ το πάρε man. Επειδή πάλτσες στους άλλους Α. Πού είναι σε σένα. Στο διπλανό το σπίτι, αυτό το ψηλό. Αν μπορείς να πάρεις αριστερά, προς τα αριστερά. Τους ακούω. Κάνω κράτος πάνω. Είναι εδώ ρε, εδώ δεν είναι. Ναι. Ναι, όνει. Δεν φάει τα άρδες. Ξέρω, ναι, εκεί είναι αυτό, επειδή είμαι λίγο μακριά. Είναι πάνω, ναι. 90, 100. Ναι, 40. Οκ, περίμενε. Δεν έχω πολλά μάτια, να ξέρεις. Είναι στην ταράτσα μέσα. Ναι. Κράκ. Ναι, δες μου το. Έσβησα από πίσω. Πόσο κοκακόλα. Ωραίος. Τι βάζει? Πήρα το βόλο. Ξέρω ότι είμαι κι εγώ, τώρα ξέρω. Προσπαθώ να μπουκάρουν, δεν ξέρω τι κάνω. Ναι, μπουκάρουν. 70 κράκ. Κάνε. Oh my god. Fuck. Εγώ το φάει. Είμαι 30. Κράκ ο άλλος. Ναι, περίμενε, βάζω μπάντις. Σου med. Σου πέταξα. Πάρε και μείνει. Σφαίρε shotgun έχεις μήπως. Δεν έχω πολύ. Ναι. Θέλω εδώ. Ναι. Τους κάνω σπίτι. Πιο μπροστά από μένα έχεις κάτι μικρές. Μη χιλάουν bro. Δεν νομίζω ότι έχουν άλλα sheen, δεν έχουν λουτάρει σαν τίποτα. Έχω 70 white. Ωραίος, είσαι 25 ο άλλος, 25 ο άλλος white. Είσαι πάρα πολύ άγκρο, κάτσε έτσι. Έβαλα νίτρο. Αυτό Καλό. έβαλα νίτρο. Δεν το κατάλαβα. Σήμερα. Δεν ξέρω τι κάνω, έχω Dead. Nice. Δεν έχω κάνει τίποτα μαλακά. Κόμμα! Κάνε μου! 118! Ετράντα, πάει μου. Θα μείνει στον αέρα, μείνει λίγο στον αέρα. Έχεις hide, άμα έχεις hide. Όχι. Τώρα με πιάνει και τηλέφωνο. Μη. Έλα, κάνε. Καταλάβω. Έλα σε μένα, μπορείς. Nice. Είμαστε στην. Το βουνάρουμε. Τους ζώμουν. Έλα, hide. Θα βάλω πίσω στη χάρτα. Δεν ξέρεις τι έχω κάνει να σου έρθω. Βάλε πίσω. Επειδή έχω λίγο. Να ξέρεις, είμαι 4-0-2. Για πάμε. Έλα με τα φώτα. Είμαι πάνω, έλα πάνω, είμαι φω. Όχι, τα μέταλλα έχω απλά, ο χάρτης. Είμαι στην. Έχω 40. Πάρε όλο το μου χάρτη. Εγώ μόνο 3-40. Δεν θέλουμε χιλτζέπες, απλά να Πάει μην... κάπως πάλι. Ναι. Χρειάζομαστε ρίφ. Έλα εδώ. Βασικά, κάνουμε πρώτα ρωτή. Κάνω ρωτή.
δεν έχω μόνο wood, μόνο wood. Όχι, στο πλήρω. Λοιπόν, θα Αριστερά. θα κάνω άπρεση. Πάρε χάρη. Oh my god. Τι? Oh my god, τσόκαρα. Είσαι χάρη. Ωραίος. Δεν ξέρεις τι με έφαγα. Το άκουσα.